Γεια σας, και σήμερα έχουμε, όπως βλέπετε, αγοράσει ένα Lego Super Mario από το Luigi's Mansion. Το όνομά του είναι Entryway 71399 και έχει και κάποιους χαρακτήρες, ενώ σας τους δείχνω όλους. Το σκελάκι, το μοβφάντασμα και τον κύριο Μπου. Και προφανώς εδώ είναι η πίστα. Να σας τη δείξουμε λίγο και από αυτή την οπτική γωνία. Αρχικά ξεκινάμε με την πόρτα του κήπου. Η πόρτα του κήπου εδώ ανοιγοκλίνει. Είναι έτσι τύπου παλιακιά πόρτα, έτσι από τις παλιές εποχές. Εδώ είναι το start, το scanner start, αντί για τον κλασικό σωλήνα. Και πάμε τώρα να σας δείξω αυτή την ωραία κοτρονίτσα μας. Έλα εδώ να σας τη δείξουμε. Ωραία, από ό,τι βλέπετε, αυτή η κοτρώνα έχει εδώ το φάντασμα και εδώ είναι η κοτρώνα. Να, το φάντασμα που θα σας έλεγα είναι το πρώτο φάντασμα. Αυτό μπορεί μόνο με τη σκούπη να εξοντεύει, δεν πειράζει. Μπαμ! Το χτυπάει, καμιά φορά πέφτει, αλλά καλύτερα έχει πέσει όταν το κάνει ο χαρακτήρας. Οπότε ναι, εδώ που βλέπετε είναι το σκυλάκι. Γλυκούλι είναι, ωραίο σκυλάκι εδώ. Εδώ έρχεσαι και του μιλάς. Ας πούμε ότι εδώ είναι το πηγάδι που μπορείς να κάνεις και αυτό. Και εδώ είναι η πιο δύσκολη κατασκευή, η πόρτα που ανοίγει και κλείνει. Ας πάμε τώρα από την άλλη να σας δείξουμε λίγο από την άλλη. Όπως έλεγα να σας δείξουμε λίγο από την άλλη. Είναι εδώ ένα κινούμενο γρανάζι. Εδώ, αυτό, αν το σκανάρεις. Μετά, αν σκανάρεις αυτό το κίτρινο, παίρνεις κόκαλο, γυρνάς πίσω στο σκελάκι σου, του το δίνεις και έχει και κόκαλο τώρα το σκελάκι σου. Τέλος πάντων, μετά όμως προχωράς εδώ και φτάνεις εδώ που είναι το Fin Flame και τερματίζεις την πίστα. Αυτό λοιπόν, θα σας δείξω επίσης, θα πάρουμε τον χαρακτήρα μας, τον Luigi. Και θα τον τοποθετήσουμε εδώ πέρα ακριβώς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, πάμε Luigi. Ξεκινήσαμε, ανοίγουμε την πόρτα του Luigi. Ανεβάζουμε το πηγάδι. Παίρνουμε το σκυλάκι. Το ξέρουμε αυτό και ρίχνουμε σχεδόν το φάντασμα, δεν πειράζει. Έλα Luigi. Έρχεται εδώ ο Luigi. Του ανοίγει την πόρτα. Εδώ. Μας τρόμαξε ο Μπου. Ας πάρουμε τώρα το κόκαλο. Έχει κόκαλο εκεί, δείτε. Και τώρα το δίνουμε στο σκυλάκι που τώρα έχει το σκυλάκι κόκαλο. Τώρα πήρε και λεφτά για αυτό που έκανε ο Luigi. Και εν τέλει φτάνουμε στο Fin Flame. Σε 3, 2, 1 πάμε. Και έτσι τερματίζει ο Luigi. Ας δούμε λίγο τα coins του Luigi. Ο Luigi πήρε 12 coins. Καλά είναι και αυτά. Ωραία, τώρα κλείνουμε τον Luigi. Αντίο σας, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γεια!